Είστε. Μητέρα. Μητέρα, είσαι εδώ? Ναι. Κάθισε. Θέλω να σου πω κάτι. Κάτι άσχημο? Όχι, θα σου αρέσει. Αλλά κάθισε. Είμαι καθισμένη. Θέλω να γυρίσω σπίτι. Πήγαινε να φέρεις το αυτοκίνητο και εγώ θα μαζέψω τα πράγματά μου. Μ' ακούς? Ναι. Γιατί δεν μιλάς? Προσπαθώ να σκεφτώ. Μπορείς να σκεφτείς φέρνοντας το αυτοκίνητο. Δεν θα σου πάρει πολλή ώρα. Μια στιγμή. Νομίζω πως πρέπει να το συζητήσουμε πρώτα. Να το συζητήσουμε. Έλεγα πως τα χόρευες από τη χαρά σου μόλις τα άκουγες. Αυτό δεν ήθελες. Γι' αυτό δεν ήρθες σήμερα εδώ. Για να με πάρεις σπίτι. Ναι. Τότε τι έχουμε να συζητήσουμε? Όλη μέρα αυτό κουβεντιάζουμε. Είπες πως εδώ δεν είναι τα ανάκτορα του Buckingham. Το ζω σε ποντικότρυπα. Και εσύ είπες πως αυτό είναι το παλάτι των Βερσαλιών. Πως αυτό είναι τώρα το σπίτι σου. Γιατί δεν χορεύεις από χαρά. Θες να πεις πως δεν θέλεις να γυρίσω σπίτι? Θέλω να πω πως πρέπει να το συζητήσουμε. Μη με παρεξηγείς. Εξακολουθώ να πιστεύω πως αυτό το δωμάτιο είναι απέσιο και δεν πρόκειται να αλλάξω γνώμη. Όμως δεν το διάλεξα εγώ. Εσύ το διάλεξες. Δεν έβλεπες την ώρα να έχεις δικό σου σπίτι. Ήρθες ως εδώ τρέχοντας και θέλεις να φύγεις τρέχοντας και πάλι. Νομίζω πως πρέπει να το συζητήσουμε. Είναι αφάνταστο. Më pas ne i morëm një intervistë studentes greke, mendimet e secilës i përcjell Malkaj për të thënë disa nga gjërat që i lidhin me teatrin në përgjithësi dhe në veçanti me shkollën teatrore Voyaxhi. Καλησπέρα. Mirë brama. Dashim të pyesim se si është bashkëpunimi jot këtu me nxënësit shqiptar që janë kolegë të tua. Θέλω να μου πεις πώς είναι η συνεργασία σου με τους Αλβανούς συμφοιτητές σου, με τους οποίους συνεργάζεσαι. Τυχαίνει να συνεργάζομαι με έναν από τους Αλβανούς συμφοιτητές μου. Ndodh thot që të bashkëpunoj me një nga nxënësit shqiptar këtu thot. Και από την αρχή της σχολικής φοιτησης εδώ, πριν από 2 χρόνια, δεν έχω αντιμετωπίσει κανένα πρόβλημα. Ίσα ίσα είναι πολύ καλός, πολύ συνεργάσιμος. Είναι καλά, γενικά η συνεργασία μας είναι πάρα πολύ καλή. Thot që në fillim të shkollës që erdhi këtu, që të vitit shkollor që në fillim, që vitin e parë, nuk ishte asnjë problem me nxënësit shqiptar. Edhe si kolegë janë shumë të mirë, thotë edhe janë nxënës shumë të mirë dhe njerëz të mirë. Që mendon ajo për talentin dhe zhvillimin e teatrit këtu në Greqi në aktorët shqiptar? Λέει ποια είναι η γνώμη σου γενικά για την εξέλιξη των Αλβανών ηθοποιών εδώ, που ενσωματώνονται σιγά σιγά στο ελληνικό θέατρο? Πιστεύω πως αυτό φαίνεται και με τον τρόπο που παρουσιάζονται σιγά σιγά και γενικά στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, με τη συμπεριφορά τους και στη σχολή εδώ πέρα, νομίζω πως σιγά σιγά εντάσσονται στο δικό μας κύκλο. Thot kjo duket thot me prezantimin e tyre këtu thot, me sjelljen e tyre, dhe avash avash thot do futen në ciklin teatror grek. Cila është e ardhmja e aktorëve në shqiptar në teatr? Për këtu apo për jo vetëm këtu, po edhe në Shqipëri. Λέει η γνώμη σου για τους Αλβανούς ηθοποιούς γενικά, γιατί όπως ξέρεις κάποιοι έχουν προκόψει εδώ και έχουν κάποια συνεργασία. Και γενικά για τους Αλβανούς ηθοποιούς. Και για στην Αλβανία που δεν τους ξέρεις, απλά ποια είναι η γνώμη σου? Δεν μπορώ να εκφέρω αντικειμενική άποψη, γιατί δεν γνωρίζω αρκετούς. Nuk mund të them opinionin tim thot për këtë temë, sepse nuk njoh shumë veta thot që janë aktorë. Për sa i përket filmave që janë lozur këtu në bashkëpunim me grekët, të aktorët mase ka parë, dhe cili është mendimi i saj për aktorë shqiptarë? Se mase ka parë filma që ka lozur shqiptarë këtu. Από όσα έχει δει, λέει, που έχουν γίνει κάποιες προσπάθειες, κάποιες σειρές, κάποιες ταινίες εδώ στην Ελλάδα. Cili është mendimi jot? Ποια είναι η γνώμη που έχει